Να μου δείξεις ένα σφαίνομα ύστερα. Καλό. Μην πω Αναγία. Λοιπόν, ξεκίνησα τι, γράφει λαλή, τώρα να δούμε. Χαίρετε κύριε Αντρόνικε, είμαι σήμερα εδώ μαζί σας για τη συνέντευξη που είχαμε μπει. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε με κάποια βιογραφικά στοιχεία. Πότε γεννηθήκατε και πού? 27 του Μάη το 48 στο Δάλι. Στο Δάλι. Το Δάλι, δεν είμαι και 100% σίγουρη, μειχτό χωριό. Ήταν μειχτό χωριό, ναι. Εσείς ξέρετε καθόλου τουρκικά? Όχι, 5 λέξεις, 6. Δεν είχατε κάποια επαφή Όχι, δηλαδή? όχι, ποτέ μου. Αν και είχα γειτόνους στο σπίτι της μητέρας μου, είχα από την πίσω μερικά του σπιτιού Τούρκους. Είχαν 3 οικογένειες Τούρκους, αλλά δεν έμαθα ποτέ μου διότι μιλούσαν πάντα ελληνικά. Άρα λύσετε το πρόβλημα της διανόησης εσείς. Σε ποια σχολεία πήγατε? Τέλειωσα το δημοτικό του Δαλιού και πήγα και γυμνάσιο Γκίκου. Τελειώσατε το γυμνάσιο? Όχι, το γυμνάσιο δεν το τελειώσα, μέχρι την 4η τάξη πήγα. Και αποβάλαμε. Μα εσάς? Ναι. Γιατί? Δεν είχαμε λεφτά. Τον καιρό εκείνο πληρώναμε. Πολλά λεφτά μάλιστα. Και μετά τις διακοπές στο Ισλαμπράς, όταν επιστρέψαμε, είπαμε να φύγω στο σπίτι μου και αν δεν πάρω τις 18 λίρες την εποχή εκείνη, να μην ξαναπάω. Από άνω κάτω πόσα σήμερα, ας πούμε, 18 λίρες? 500-600 και άμε κοντά. Και επειδή ήταν και ο αδερφός μου μεγάλος, τελειόφυτος, θεώρησε καλό ο Μαγαρίτης ο πατέρας μου να μου πει ρε φίλε, πήγαινε έβρε δουλειά, διότι λεφτά δεν έχουμε και πρέπει να τελειώσει και ο αδερφός σου είναι τελειόφυτος. Τελειώσε ο αδερφός σας? Ο αδερφός μου τέλειωσε. Τέλειωσε Λύκειο Νεοκλέους. Ήταν και τον καιρό και τα Λύκεια και πάνω εκεί. Και έτσι έφυγα και πήγα δουλειά. Αλλά το μυαλό σας έμεινε... Εντάξει, πιστεύω ότι δουλεύει και ακόμα. Δουλεύει ακόμα, ναι. Πότε παντρευτήκατε εσείς? Το 80. Σχετικά... Άρχισα λίγο, το 78 αραγωνιάστηκα και το 80 παντρεύτηκα. Είμαι από την παλιά γενιά που έπρεπε να παντρέψουμε τις αρθάδες μας και μετά να παντρευτούμε εμείς. Πόσες αδερφές έχετε? 3. Ας έπρεπε να φύγουν από τη μέση... Έπρεπε να φύγουν οι αδερφές και μετά να παντρευτούμε εμείς. Και όταν έβρισκε να αδερφή, τι έκαμε? Υπομονή. Υπομονή. Α, Παναγία μου, δύσκολο να το δω. Έτσι ήταν τον καιρό μας. Ναι. Το 1974 πόσο χρόνο ήσασταν περίπου? 25 χρονών. 25. Στρατόν πότε πήγατε στρατιώτης εσείς? Στρατιώτης πήγα το 66 και έφυγα το 68. Κληρωτός. Ναι. Σε ποιο σώμα ήσασταν? Ήμουν πεζικό, αλλά ήμουν σε ειδικές καταστροφές. Είχα ειδίκευση. Εκείνα αναγνώρισαν το ταλέντο σας όμως. Είχα ειδική ειδίκευση, έκανα ανατινάξεις και των καιρών γίνων η Εθνοφρουρά είχε τους προβολείς, οι οποίοι φέγγαμεν υποτίθεται για αντιεροπορική κάλυψη. Ήταν κάτι τεράστια αυτοκίνητα, ήταν τους Εγγλέζους, τα οποία είχαν τεράστιους προβολείς πάνω, οι οποίοι δουλεύαν με κάρβουνο, το οποίο εγώ που μικρός δούλευα μηχανή του κινηματογράφου, τις νύχτες. Ήταν η δουλειά σας εννοείται? Όχι, ήταν η δουλειά μου, απλώς έκανα μια δουλειά για να πιάνω και εγώ ένα γρόσι, διότι είμαστε 9 άτομα μες στο σπίτι, ζούσαν και δυο οι παππούες μου οι Μαγαρίτες, και μόνο με τη δουλειά του Μαγαρίτου πατέρα μου ήταν φυσικά αδύνατο να τα βγάλουμε πέρα. Πολλές φορές κοιμηθήκαμε νηστικοί. Είμαστε πολλοί. Και εγώ ήπρα τη δουλειά στο σινεμά και δούλευκα η μηχανή που έδειχνε την ταινία. Και οι μηχανές στον καιρό εκείνο δουλεύκαν με το ίδιο σύστημα με κάρβουνα, ειδικά κάρβουνα. Φέρνες τα έτσι κοντά, σπιθροβολούσαν μια τεράστια φωτιά και με έναν κατεθρεφτάκι μεταφέρονταν πάνω στο φακό και έδειχνε σου την ταινία. Και είχαμε το ίδιο πράγμα και στο στρατό, κάτι τεράστιους προβολείς, οι οποίοι έφεγγαν μεσούρανα. Και είχα και γίνει την ειδικότητα, λόγω του ότι έξερα να δουλεύω τις μηχανές εκείνες με το κάρβουνο. Πού ήταν το σινεμά που λέτε? Το σινεμά ήταν των λαϊκών οργανώσεων, το Άδων είναι. Που λαλούμε το σινεμά του Αγίου? Ναι, ναι. Α, ήταν από τότε, νομίζαμε ότι ήταν πιο μετά. Όχι, ήταν από τότε.
Και ήταν τούτη η δουλειά σας. Έκανα το ως δεύτερο επάγγελμα. Τούτο. Σχόλαντα από τη δουλειά, πήγαινα, ετοίμαζα τις ταινίες, ετοίμαζα τη μηχανή. Όση ώρα 11-11.30 δούλευκα για μέ και ύστερα πήγαινα σπίτι. Και έπιανα κάτι ψηλά, δηλαδή 15 λίρες το μήνα, 10 λίρες το μήνα. Θυμάστε καθόλου πότε χρονολογίες? Που το 64 ήμουν μωρό. Ήταν προχωρημένοι Ιταλίδες, πάνω σας το πιστώσουμε ότι είσαστε πιο μπροστά από τους άλλους. Υπήρχε προηγουμένως σινεμά, αλλά έπαιζαν το κάτι άλλοι. Και ύστερα ένας πρώτος μου ξάδερφος λέει μου έλα ρε να μας βοηθά και γεράσαμε εμείς να φύγουμε και ξέρω εγώ. Και έριξα ενδιαφέρον, έμαθα και είχα και έναν εισόδημα. Στην αρχή δεν είχαμε εισόδημα, αλλά έγραψαν μας κάθε τέλος του χρόνου έναν κοστούμι. Το σινεμά. Κοντά στο ότι γίνηκα 14 χρονών να φορήσω παπούτσια, θα φανταστείς, ήμουν ξυπόλυτος, εγώ. Ήταν μεγάλη υπόθεση να φορήσω κοστούμι. Πόσα αδερφιά σας ήταν, κύριε Ανδρονίκη? 5. Και αγόρια και 3 κορίτσια. Σε ποια μονάδα υπηρετήσατε? Στο 211 τάγμα πεζικού. Είχε κάπου έδρα στην περιοχή ή ήταν... Όχι, εγώ ήμουν η έδρα του ήταν στην Νεάπολη, Τράχωνα, που έκανα στρατιώτης. Ναι. Ναι, ήταν στον Τράχωνα και Νεάπολη η έδρα του, το 211 τάγμα πεζικού. Σας τα βάθμοφορος? Όχι. Για να σε βάθμος πρέπει να έχεις το μέσο, την εποχή μας. Και όταν λέμε μέσο εννοούμε... Να έχεις κάποιον πατέρα γνωστό, να ανήκεις κάπου σε κανέναν κόμμα. Αυτά. Εσείς δεν είχατε Όχι, εγώ δεν είχα. Το λέω, ο πατέρας μου, ο Μακαρίτης, ήταν των λαϊκών οργανώσεων και ήταν και λαϊκός αγωνιστής. Το 1944 δι μεγάλους αγώνες των εργατών. Και η κουβέντα του Μακαρίτη που έλεγε ήταν ότι έκανα 5 παιδιά και ο ένας είναι σκύλος χωρίς νούμερο. Διότι τους παλιούτσερους έπρεπε ό,τι ψηφίζει ο πατέρας να ψηφίζουν και τα παιδιά και μετά και τα αγκόνια. Και πάει σήμερα το πράγμα. Και ισχύει νομίζω μέχρι σήμερα. Και επειδή εγώ ήμουν από μητσής, έκαμνα τον επαναστάτη, έλεγα ότι ήμουν επαναστάτης, ψήφιζα ότι ακολούθουν καμιά φορά κάτι και ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, ήταν το παράπονο του. Ότι ήμουν σκύλος χωρίς νούμερο. Μα συνήθως οι έξυπνοι άνθρωποι θεωρούν τα μικρότερες των πράγματα και να ασχολούνται. Θα ξέρετε το να δείτε. Οπότε η μέρα της εισβολής πού σας βρίσκει? Πού ήσασταν εσείς, 20 του Ιούλη? 20 του Ιούλη, όταν έγινε το πραξικόπημα πρώτα, εγώ ήμουν σπίτι, ξεκίνησα να πάω δουλειά και πήγα μέχρι την Αθαλάσσα και εκεί είχε μπλόκο. Η δουλειά σας ήταν το εργοστάσιο που είπαμε προηγουμένως? Ναι, κάτω στο Σοπάς, Τεκλίμα. Ξεκίνησα να πάω δουλειά και είχε μπλόκο εκεί στην Αθαλάσσα, στον παλιό το δρόμο φυσικά, και στρέψαν μας πίσω. Και εγώ πήγα σπίτι. Μετά ήρθαν, εγύρευκα τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου όντως ήταν νεκατωμένος με τους μακαριακούς. Έφτασε και πήγε δουλειά εκείνος και όταν εκδηλώθηκε το πραξικόπημα, πήγαινε στην Αρχιεπισκοπή. Ήταν με εκείνους που πολεμήσαν στην Αρχιεπισκοπή υπέρ του Μακαρίου ο αδερφός μου. Και χάθηκε. Τούτη μετά που έπεσε η Αρχιεπισκοπή, έπιαν τα χωράπια και έρχεται ο Παρπατητός με την Αρχιεπισκοπή, ήρθε μου τον Άισο Ζώμενο ποταμιά και να έρθει στο δάλι. Και πίσω δρόμο βασικά. Και καθυστέρησε, εγώ γύρευκα εδώ και ήμουν σπίτι μου τις 20 του Ιούλη, διότι είμαστε φωτσιασμένοι. Όχι φωτσιασμένοι, είχα κάτι γειτόνους, νεαρούς, τον καιρό εκείνο 16-17 χρονών, απόσαντους, έτσι το λέω. Και εδώ κάνουν και από έναν όπλο και κάθονταν πόξο από το κάγκελο μας, στο σπίτι της Μαγαρίσας της μάνας μου, να μην κυκλοφορήσει κανένας. Τη διδάγνωστη δράση του παπά σας. Όχι του παπά, και του πατέρα μου γιατί ήταν αριστερός, αλλά και ο αδερφός μου που κατώθηκε μέσα στην Αρχιεπισκοπή. Και έτσι ήμουν σπίτι. Και μόλις έγινε η εισβολή, εγώ έξεροντας μου ήρθε, αντέδρασα.
Και βγήκα έξω από το κάγκελο και πια τον νεαρό που ήταν πόξο, ο οποίος ήταν και γείτονας μου. Μεγαλώσα σπίτι μου και τα κοπελούθια. Μεγάλωσε τους η μάνα μου. Έπιασα τον που το φτύν, έπιασα του το όπλο μου το χέρι. Τούτος ήταν φωτσιασμένος, φωτσιάστηκε μόλις άκουσε βομβαρδισμούς και σιρήνες. Άρα ήταν τόσο πατριώτης όσο το έπαιζε. Έπια τον που το φτύν, έδωκα του και έναν πατσό και έπια του το όπλο. Και ήταν η συγκέντρωσή μας δαμέ, στο Ιωφύρι. Το κέντρο που υπάρχουν από εκεί, είχε σπίτια και το κέντρο το Ριβιέρα, που ήσασταν τελευταίος, ήταν χωράφια, ήταν λιώνας. Και συναχτήκαμε όλοι για μέ, να δούμε τι θα κάνουμε. Εντάξει, είμαστε πάντα υπό υποτήρηση και χωρίς όπλα. Ήταν γύρω μας η ΟΚΑΒ, ήταν και πρόσεχε μας. Υποτήρηση ποιου, των οικοπαιδευτικών της περιοχής. Ναι, της περιοχής, δηλαδή. Θυμάστε κανέναν όνομα? Βέβαια. Ο ιατρός, ο Πανίκος. Ιατρός, ήταν πριν να γίνει ιατρός. Πανίκος. Ο Πανίκος, δηλαδή απέναντι που το συνεργατική μποχή το πολυιατρείο. Δεν τον ξέρω, ναι. Ο Πανίκος ο ιατρός, ορθοπαιδικός, Κωνσταντινίδης. Ήταν ο Άντης, ήταν άλλος γιατρός που είναι στην Ελλάδα, ο Τζόρτσης. Ήταν πολλοί. Και είχαμε αντρωμένους, ας πούμε, δάμε. Τι είναι που τα πόστα που όταν μετά το πραξικόπημα αναλάβαν την ηγεσία, εκείνοι. Δεν υπήρχε ούτε στρατός, ούτε αστυνομία, ούτε τίποτα. Στους αστυνομικούς σταθμούς καταβάλαν τους τούτοι, έπιαν τα όπλα, έπιαν τους παντές. Και στην πολλή ώρα που καθόμασταν κάτω, εγώ σηκώστηκα και είπαν τους ρε παιδιά, τούτη η δουλειά που κάνουμε να μην είναι καλή. Να μας επισημάνει η αεροπορία και όμως να μαρδίσει. Τότε εγώ παρεμπιπτόντως το 1967, ήμουν κληρωτός και πολέμησα στις μάχες της Κοφίνου. Και είχα μια ιδέα από πόλεμο, περίπου. Δεν ήμουν η πρώτη μου φορά, ας πούμε, το 1974. Πόσο σας επηρέασε εκείνον της Κοφίνου? Εκείνον της Κοφίνου δεν μπορώ να με επηρέασε, να πω ότι με επηρέασε, διότι ήμουν στη δεύτερη γραμμή πιο πίσω. Ήμουν σε λόγων υποστήριξης. Δεν είχα άμεση επαφή με τα γεγονότα και αμέ. Αλλά ο πόλεμος είναι πόλεμος, έστω και λίγο πιο πίσω να είσαι, το άγχος περνάς το. Εκείνον το κακό. Αλλά το πρώτο σοκ περνάς το. Τι θα πει πόλεμος. Ζήτημα ζωή και θανάτου, εννοείται. Και με κάποιο φίλο, τον Άκη, είπαμε να πάμε στη Λευκοσία, να φέρουμε όπλα, να προσέχουμε το χορκό μας, διότι θα μένει η Λουρουτζίνα. Δυστυχώς δεν μας επιτρέψαν να πάμε, απειλήσαν να μας πυροβολήσουν. Οι αρχηγοί να πούμε. Οι αρχηγοί, οι κρατούντες στην εποχή εκείνη. Και εδώ έκαμε γυρών τα σπίτια του χορκού, τους γνωστούς μας, όσοι είχαν κυνηγετικά πιάσαμε τα, πριν να τα πιάσει οι πραξικοπηματίες. Και πήγαμε μια ομάδα και βγάλαμε σκοπιά πάνω στις τερατσές που είναι η Λουρουτζίνα, να μην έρθουν οι Τούρκοι προς τα δά. Όσοι ήσασταν να μέσα στα χωράφια. Όχι ούλοι. Δεν επικοινωνούσατε ούλοι μεταξύ σας. Όχι, δεν επικοινωνούσαμε. Και έχω και τρομερές εμπειρίες να αναφέρω μετά. Ας το θέμα του ότι μέχρι σήμερα δεν επικοινωνούμε, όχι τον καιρό. Και πήγαμε κανένα δεκαρκάν άτομα πάνω και βγάλαμε σκοπιά. Τη νύχτα μαθεύτηκε μες στο χορκόν ότι εφύαμε, πιάσαμε όπλα και ήρθαν οι οπλαρχοί. Τα σύνορα της Λουρουτζίνας με του Δαγιού εντιαμε πίσω από Λύκειο, εντιαμε το σημείο. Κάμια 100 μέτρα πιο εκεί, πίσω από το Λύκειο. Ναι. Και ήρθαν οι οπλαρχοί και περικυκλώσαν μας, εδώ κάμεν τους τα όπλα, δεν είχε να σκοτωθούμε ένα μεταξύ μας. Και φύγαμε, στραφήκαμε κάτω. Την άλλη ημέρα πιάσαν μας και πήραν μας στην Κιθρέα. Την ομάδα είναι συγκεκριμένη Τζίνι. Όχι, ούλων των λόγων που ήταν ταμέ. Εξού και το δάλιν έχει τους 18-19 αγνοούμενους και 40-45 εχμαλώτους. Το μισό δάλιν πήραν το στην Κιθρέα και πάνω. Το άλλο μισό που ήταν, ξένοι το άλλο μισό ήταν στην Αλευκάρα, στο Τρόδος, στη Δελίτσιπου, στον Κόρνο. Και τι έκαναν, προσέχαν μας. Κάμνα σούβλα, δεν που κάμνα.
Για να έδωσες τον παππού σου τι κάνουμε. Ερώτησα τώρα, θα μου πείτε εσείς. Δυστυχώς αυτό το πράγμα έγινε. Προσέχαν τους είμαι ο παππούς μου. Ναι. Ναι. Εφίαν, εγώ όταν έγινε η δεύτερη εισβολή, είμαστε στον Κουτσοβέντη, πάνω από την Κιθρέα, η οποία παρεμπιπτόντως ο Κουτσοβέντης ήταν τόπος απόρριψης απορριμμάτων, δηλαδή ένα κοτσάτης. Και όποιος επίενε με άδεια τον καιρό του πολέμου, έστω και την εύτομα που μεσολάβησε από το πραξικόπημα μέχρι την τουρκική εισβολή, τη δεύτερο γύρο, μάλλον από την πρώτη εισβολή μέχρι τη δεύτερη, τα πρώτα που έφερνε ήταν ποτούν τα εντομοκτώνα. Μόνο εντομοκτώνα, διότι τρώαν μας οι μούγες εκεί πάνω. Δηλαδή όλη μέρα κρατούσαμε από έναν αεροζόλο κάθε στρατιώτη και πήγαν πάνω του. Είχε τόσες πολλές μούγες. Όταν εξέσπασε η δεύτερη εισβολή, εγώ ήμουν σκοπός μέχρι ώρα 4 το πρωί. Και πήγα και έγιρα πάνω στο βουνό, το βουνό και πάνω μεταξύ έκαναν το κρατόνια τα λεγάμενα και φυτέψαν ακακίες να το πρασινίσουν το βουνό. Και έπεσα έτσι, έπεσα πάνω στο χώμα, δεν είχαμε κάτι και θόρουν προς την θάλασσα. 4 και 20 ακούμε τα αεροπλάνα που περνούν που πάνω μας, ψήλωσα έτσι την κεφαλή μου πάνω και θωρώθηκε ο πόμπες να πέφτουν για μέσα στο ρίκ περίπου, υπολογίσα. Και γυρέψαμε τον αξιωματικό μας και δεν τον ήβραμε. Ο μόνος αξιωματικός που έμεινε μαζί μας πάνω ήταν ο Τάσος Μάρκο, ο διοικητής, ο οποίος είναι αγνοούμενος μέχρι τώρα. Οι άλλοι αξιωματικοί εχαθήκαν. Είχε και ένα χορκανό μας μέσα, που έκαμε τον αξιωματικό, και είχα μάθει μετά που ήρθα από την Τουρκία ότι η ώρα 9 ήταν στα Λεύκαρα και συνάντησε την οικογένειά του. Η ώρα 9 το πρωί. Αυτά τα πράγματα. Αλλά ουσιαστικά εσάς πιάσα σας. Μάνι, λόγω του γεγονότος πάνω στο Λουρουτσίνα. Όχι, έπρεπε να έχετε διαταγή να φύγει ο λόγος που ήταν δαμέ να πάει πάνω στην Κιθρέα, στο τάγμα, να βγάλουμε σκοπιές. Έτσι μας είπαν ότι είναι μόνο εμάτσιν τους, ας πούμε 10 άτομα που πήγαμε εκεί πάνω, πήραμε όσοι 300-400 Ιταλίτες. Αλλά είμαστε μοιρασμένοι σε διάφορα ατάγματα. Χρεώσαν σας κάτι πριν να φύγετε από το δάλι? Όχι. Τίποτε, πήγατε έτσι? Τίποτε, πήγαμε έτσι με τα ρούχα τα πολιτικά και ό,τι βρίσκαν όταν πήγαμε στην Κιθρέα, ανασύνταξη, ήρθαν για μέσα και έδωκαν μας κάτι ρούχα και όπλα. Αλλά δεν ήσασταν όλοι μαζί, μοιραστήκατε? Όχι, μοιραστήκαμε, πήγαμε ομάδες. Τις ομάδες ποιος σας εχωρίσαν, ξανά τους φίλους σας? Όχι, δεν εχωρίσαμε, απλώς εχωρίσαν, μιλούσαμε, έλεγε ο καθένας στην ειδικότητα του που είχε στο στρατό. Όταν είμαστε στρατιώτες, είμαστε στην έφεδροι ούλοι. Και τότε κατατάξαν μας, έφερνε ένας διοικητής 50, ο άλλος είχε κάτι λογαγούς Κυπραίους, κάτι καλαβαράες, έπιανε ο καθένας 30-40 και τραβούσαμε κατά το βουνό. Πώς σας πιάσαν από το δάλι να σας πάρουν και κάτω? Με λεωφορεία πολιτικά. Ας επήραν, είχε στρατιωτικά οχήματα. Στρατιωτικά οχήματα πήγαν προς την Κερίνια και εκείνοι όλοι που κατασκοτωθήκαν από εκεί στον Κοντεμένο και στο βομβαρδίσαν τους. Και πήρες στα τζαμέ και όταν τους ψάξετε εσείς τους αξιωματικούς χαθήκα? Στον πόλεμο. Στο δεύτερο γυρόν της 20 του ΤΕΣΕΚ, πότε μου ήταν ο δεύτερος γυρός, 14 Αυγούστου, δεν είχαμε ένα αξιωματικό εκτός που τον Τάσο Μάρκο, τον παραλιμνίδη που χάθηκε, είναι ένα γνώμενο μέχρι τώρα. Και ως ο διοικητής. Ήταν ο μόνος που ήταν παλικάρι και το λάλε η ψυχή του. Οι άλλοι όλοι από το 19 και πάνω χαθήκαν όλοι. Όλοι. Οπότε θεωρείτε ότι ήταν μια σκέτη προδοσία. Για μας ήταν μια σκέτη προδοσία. Όταν σου λύθηκαν τα πυρομαχικά και δεν έχεις, δηλαδή να περιμένεις το σύντροφο σου να σκοτωθεί, να του πιάσεις τις σφαίρες για να ζήσεις εσύ. Έτσι η κατάσταση δυστυχώς ήταν τον καιρό εκείνο. Τι να δούμε πράγματα.
Και οπότε πλήρης ανοργανωσία, τίποτε. Πλήρης ανοργανωσία, πλήρης προδοσία. Δεν είχε κάποιον να σου δώσει οδηγίες, δεν είχε κανέναν. Όταν σας πήραν, παρουσιαστήκαν οι αξιωματικοί. Βέβαια, ήταν εκεί οι αξιωματικοί. Ουσιαστικά εσείς πότε, για το ξεκαθαρίσουμε, φύγατε από το Δάλιν πότε? Φύγαμε από το Δάλιν μετά τις 22 του Ιούλη, κάτι τέτοιο. 20 του Ιούλη είναι και η εισβολή. Όχι, ήταν πριν, διότι εγώ στους βομβαρδισμούς του Δαλιού δεν ήμουν εδώ. Ήμουν πάνω στις μάχες. Όταν βομβαρδίστηκε το Δάλι, ήμουν εκτός Δαλιού. Ήσασταν πάνω στο... Ήμουν ήδη στην Κακοπέτρη, στην Κιθρέα. Ναι. Και μες στην Κιθρέα ήρθαν οι αξιωματικοί, αναλάβαν μας ομάδες. Και την ώρα είδατε τους. Ναι, βέβαια, είδαμε. Είχατε και τις οδηγίες. Όχι, και μέχρι τη δεύτερη εισβολή της 14 Αυγούστου, τις 13 ακόμα είδαμε τους. Εδώ κάνουμε διαταγές. Έχουν να ελέγχαν μας αν ευκαινούν οι σκοπιές, αν έχουμε νερό, αν είστε ο εφοδιασμός για το φαγητό. Ελέγχαν μας. Αλλά όταν ξεκίνησε η ώρα 4 και 20 θυμούμαι σαν τώρα, το πρώτο αεροπλάνο να ρίχνει τις πρώτες πόμπες μέσα στην θαλάσσα, όταν γυρέψαμε αξιωματικούς να βρούμε οδηγίες, δεν ήβραμε κανένα. Ούτε για δείγμα. Και τι έκανατε την ώρα? Τίποτε. Σταθήκαμε, ό,τι μπορούσαμε, πολεμήσαμε, ό,τι είχαμε. Εγώ για να φανταστείς ότι λείψαμε οι σφαίρες και δεν είχα σφαίρες. Διότι κράω πολυβόλο. Και δεν είχα σφαίρες να πετάξω. Τι θα έσυρνα τα παπούτσια μου? Τι κάνατε την ώρα? Ταμπουρωθήκαμε στα πολυβολία. Μείναμε αρκετή ώρα για συνάμα όμως πέφταν οι όλμοι που μας εσύρναν οι Τούρκοι, όπως τη βροχή. Κυριολεκτικά όπως τη βροχή. Ο Σταύρος, ο λαός και εκείνος εχμάλωτος, είμαστε μαζί μες στο ίδιο πολεμείο, ήταν πιο μικρός φυσικά. Σε πιο ψηλά έναν πολυβολείο είχα δυο πολλά καλούς μου φίλους. Ήταν ο γαμπρός του Σταύρου, ο Τάκης ο Χαλουβατζής και ο Πάμπος του Λοϊζαρά. Και μου λέει ρε, τούτοι ήταν που κάνουν. Πήγαινε δε. Ότι ήταν και πιο μικροί, ίσως να φοβήθηκαν, ίσως δεν ξέρω. Του λέω εντάξει ρε, ξέρεις όπως πέφταν οι όλμοι, για κάποια στιγμή δευτερόλεπτα σταματούν. Εγώ επετάχτηκα πάνω στο πολυβολείο και τους ήβρα και ίσως να είμαι και ο τελευταίος άνθρωπος που τους είδα. Εγώ αγνοούμενοι μέχρι τώρα. Τους είπα ρε, ελείψαν τα πυρομαχικά, καθυλωθήκαμε, αξιωματικούς δεν έχουμε, υποχωρούμε, φεύγουμε. Και μου είπε ο Πάμπος, εντάξει ρε φίλε, πήγαινε και ερχόμαστε πίσω σου. Έπιασα το κατήφορο κάτω και την ώρα που κατέβαινα, πετροκύλησα εγώ, έχασα τον βηματισμό μου, ήταν πολλά ψηλό βουνό και άρπαξα πάσε μια ανακακία να στερεωθώ. Όταν έφερα τα πόθηκια μου και ξαναξεκίνησα ρεπία στο πολυβολείο μου, άκουσα μια έκρηξη πίσω μου. Και κοίταξα και να που ήταν η ακακία που έπιανε υπήρχε. Δηλαδή έφυγα, εγώ είχα μέσα στη μέση, όπως βρά και διδεύκεις κάτι να πιάσεις να στερεωθείς, μα χάσεις το βηματισμό σου, εγώ άρπαξα βάσει στην ακακία. Και θυμούμαι εδώ καλύψε ένα γυρό που τη φόρα που είχα και πήγαμε στο πολυβολείο. Και ακούμε την έκρηξη και κοιτάζω ο πολυβολείο μου την τρύπα, δεν είχε ακακία. Έπαιζε όλμο και έβα στην ακακία που έπιασα. Άρα ήταν τυχερό να ζήσεις. Και πιένοντα και υποχωρήσαμε. Δεν τους ξαναείδα τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Εν είχατε κάποιαν να τους φωνάξετε φεύγουμε ρε. Είπα τους ότι φεύγουμε ρε και να μου φύγετε και ερχόμαστε πίσω σας. Και δεν τους ξαναείδα. Όχι τον καιρό, 42 χρόνια τώρα. Και εγώ κατέβηκα μέχρι το γήπεδο της Κιθρέας. Είχατε κανένα μαζί σας που θυμάστε? Όχι. Έχετε κοινή πορεία να... Όχι. Δυστυχώς ήταν άταχτη οπισθοχώρηση. Εγώ τράβησα προς τα πάνω, ήθελα να πάω προς τα πάνω, προς τον Πενταδάχτυλο. Να δω αν έχει ανεφροτάγμα για να πάρω πολεμό και να πολεμήσω, με γίνει την έννοια. Μετά όταν είδα ότι έρχονταν κατά μπουλούκια
υποχωρούσαν από τον πενταδάχτυλο, στρατιώτες δικοί μας, αλοκατζίες, του πεζικού, τα πάντα, στράφηκα και εγώ πίσω προς την Κιθρέα. Ήμουν και εξουθενωμένος, ήβρα μια γριά, η οποία έφκαλε τα ρούχα μου και έδωκε μου πολιτικά ρούχα και είχε κόταν και χόκλα, θυμούμαι σαν τώρα. Και έβαλε μου κεφά. Και έδωκε μου και ρούχα και ντύθηκα, την άλλη ημέρα ήρθαν οι Τούρκοι και πιάσαν μας. Και την γριά. Ούλους γενικά, το χορκό. Την Κιθρέα είναι. Ναι, στην Κιθρέα. Εσείς πού ακριβώς ήσασταν τώρα που έγινε η σύλληψη? Εμένα πιάσαμε στην Κιθρέα, σε ένα σπίτι. Πούσαμε. Χωρίσαν μας, πήραν μας τους άντρες, εμένα πήραμε στο Κιάος. Και που το Κιάος έβαλαμε μέσα σε στρατιωτικά οχήματα με διμμένα τα μάτια και φέραν μας στο Καράζ Παυλίδη. Και μέσα ήταν ο χαμός. Δηλαδή το Καράζ Παυλίδη ανεφόρεν 500 άτομα, είμαστε 2.000. Ο ένας πάνω στον άλλο. Ήρθαν τη νύχτα και διαλέξαν ορισμένους. Με εκείνους είχαν και ένα χορκανό μας και δεν τους ξαναείδαμε και ύστερα ήβραμε τους στο χορκό. Δεν θέλω να πω το όνομα του, διότι ήρθαν και είδαμε προχτές και έκαμε τον αγωνιστή, ενώ εχμαλωτίστηκε μια νύχτα μόνο και λόγω του ότι δούλευκε στις βάσεις τους Εγγλέζους, ήρθαν Τούρκοι που τις βάσεις τους Εγγλέζους και πιάναν τον. Και πήραν τον στη δυσιά και δεν ήρθαν ποτέ σπίτι του, ως την άλλη νύχτα. Και που για μέ, μείναμε 2 μέρες μες στο Καράζ Παυλίδη, εφορτώσαμε και πήραν μας στην Τουρκία. Και αμέ είχα και την πρώτη κακή εμπειρία, όπως καθόμαστε μες στα λεωφορεία, δεν ήταν λεωφορεία ψηλά όπως τα συνηθισμένα, τα αυτοκίνητα, τα παλιά επιβατικά. Ξέρω αν είδες σε κανέναν σκέτς τώρα που δείχνει έναν... Είδα πάνω στο Μουδουλάν, ήταν παρκάρισμένο. Μπράβο, που γίνα τα αυτοκίνητα. Ήταν καλοκαίρι, χωρίς γυαλιά, χωρίς τίποτε και εγώ όπως κάθομουν δέχτηκα την πρώτη ξυφολόχη πάνω στον νόμο πίσω. Μπήξα μου την ξυφολόχη μου το παράθυρο. Έτρεχα, αιμορραγούσα και πήρα μας στην Κερίνια που για με ολόησα να μας βάλουν μες στο πλοίο. Ποιος σας διώξα, κανένας έτρεχε? Κανένας έτρεχε, ενώ στην Κερίνια. Και ύστερα Δεν υποθυμίσετε. Δεν υποθυμίσα, δεν ήξερα. Καταλάβατε ποιος σας εκτίμησε ή ένας Τούρκος που απλά... Ο κόσμος, αφού σταματούσαν μες στον δρόμο και ήταν ο όχλος, ο Μαλιτσάρη. Τουρκοκύπροι πάλι. Τουρκοκύπροι. Όταν πήγα στο πλοίο, ρώτησε με ένας αξιωματικός τι έπαθα. Λέω μα τώρα κάποιος μου έμπηξε το ξυφολόχη. Για να μην ειλικρινής δεν ήξερα ότι η ξυφολόχη έχει ειδική ονομασία. Έχει ειδική ονομασία στα αγγλικά. Ούτε εγώ το ξέρω. Έχει μια ειδική ονομασία, κάπου το θκεύασα ύστερα, αλλά και είπαν του ότι μπήξα μου ο μαχαίρι του όπλου. Καν knife του είπα έτσι. Εντάξει λαλί μου, έπλυνε μου το και έβαλε μου ένα κλίψ αλουμίνιο. Είπα μου οι συναδέρφοι ότι ήταν ένα κλίψ και ήταν ραμμένο το χέρι μου, ο νόμος μου πίσω. Πήρα μαζί στην Τουρκία. Την άλλη ημέρα στο στρατόπεδο που είμαστε, στην Τουρκία. Ξέρετε περιοχή που φτάσετε? Πήγαμε στα Άδανα και ύστερα που για μέ πήραμε μας με λεωφορεία στα Ατίαμα. Για μέ ήταν το μεγάλο μαρτύριο. Για μέ, εγώ ήμουν γυμνός που τη μέση και πάνω. Λέω ότι εσχίσαν μου το ρούχα μου και ευκάλαν μου τα για την πληγή και ήμουν ημίγυμνος. Ήταν στα ακτοδοχείων η ράση μου. Όποιος έπινε τσιγάρο έσβηνε το πας στη ράση μου. Που τους σκοπούς, που τους φρουρούς, που τα... Εγώ υπόφερα πολλά. Και όταν πήγαμε στα Άδανα, είπαν ότι όλοι οι τραυματίες, εντάξει ήταν ο κόσμος όλος τραυματίας, είτε που φατσές με τα όπλα. Μπορεί να μην ήταν τραυματίας του πολέμου, αλλά σαν εγώ είχα εξυβολόχημα στη ράση μου, σχισμένη ράση μου. Είναι μου τον πόλεμο, αλλά πάτε με τραυματισμούς. Άλλοι ήταν κρουσμένοι με τα τσιγάρα, άλλοι ήταν κομμένα τα αυτιά τους, με τα τσακούθια. Απάγια. Πήγαμε γραμμή να πάμε στο γιατρό.
Πήγα εγώ στο γιατρό, ενώ εξή γραμμή ήταν και στρατιώτες. Μες σε έναν διάδρομο, το τι έγινε του μέχρι να πάει στο γιατρό ήταν το έλα να δεις. Όπου προλαβαίνανε, χτυπούσαν με τα όπλα, με το κοντάκι όπως το λέμε, γυρίζαν τα όπλα. Εγώ πήγα την πρώτη φορά, άλλαξε μου την πληγή. Εφίστας το κλιπ τουλάχιστον? Όχι, δεν είχε κλείσει ακόμα η πληγή. Άφηγε μου το κλιπ και στο στραφή εκτράβησε μου ένας σκοπός από τους Τούρκους και έφκαλε μου το. Άλλη αιμορραγία, δεν έξερα πια στο γιατρό, εκεί μου βλάκας. Έτσι δεν ξαναρρώσταν κανένας πλέον. Διότι όσο ο διάδρομος ήταν το μαρτύριο να πάει που το διάδρομο στο ιατρείο. Ήταν ένα μαρτύριο. Και έτσι δεν ξαναρρώστησε κανένας, ούτε εγώ ξαναπήγα στο γιατρό. Όταν φτάσατε για μένα, τακτοποίησαν σας... Τακτοποίησαν μας σε θαλάμους, ύστερα πήραν μας στα Αντίαμα. Πόσες μέρες έμειναν στα Άδανα, πόσον καιρό? Δεν το θυμούμε, θα κάναμε πολύ καιρό, μια εβδομάδα, 10 μέρες. Ύστερα βάλαμε μας μες στα λεωφορεία. Με κάποιον τριτήριο ή έτσι? Δεν ξέρω, δεν είχαμε καμιά πληροφόρηση για τίποτε, ακούαμε ράδιο για... Βάλαμε μας μες στα λεωφορεία, μες στα στρατιωτικά οχήματα, πήραν μας σε ένα σημείο, στα λεωφορεία, πιάμε μας με τα λεωφορεία και πήραν μας στα Αντίαμα. Αλλά συνάμα όμως που να μας πάρουν με τα λεωφορεία, είχαμε τα μάτια μας κλειστά. Και νιώθαμε το λεωφορείο δεν σταμάτα και έμπαινε κόσμος μέσα, πολίτες, και χτυπούσαν μας. Ύστερα ξεπιθώνονταν τούτοι, παίρναν τους, έφευκαν το λεωφορείο, πήγαινε αλλού. Αυτά τα πράγματα. Τους Τουρκιάς που λένε. Ναι, τους και της Τουρκίας. Πήραν μας στα Αντίαμα, μπορώ να πω, ήταν για μας, ήταν πιο ήρεμα τα πράγματα, ίσως να μην είχαν πλέον τούτοι άλλα νεύρα να βγάλουν, δεν ξέρω. Ήταν πιο ήσυχα τα πράγματα, πήραν μας για ανάκριση σε έναν ειδικό τόπο, τον οποίο εγώ, γιατί ασχολούμαι με τα πράγματα, αρέσκα μου να παρακολουθώ. Εμένα ανέκρινε με κάποιος ο Οσμάν Ορέκ. Ο Οσμάν Ορέκ ήταν ένας πρώην συνομιλητής του Μακαρίδη του Κληρίδη. Επί καιρό Μακαρίου που κάνουν συνομιλίες, του ήταν συνομιλητής. Τα ελληνικά του ήταν καλύτερα από τα δικά μας. Εγώ ανάφερα το όνομα μου, ρώτησε με πόθεν είμαι, είπουν του Πουδοδάλη, με ρώτησε για τον Μακαρίτη, το θείο μου, αδερφόν του παπά μου, τον Φίλιππο, τον Καμένο. Τι μου είναι? Είπουν το θείος μου, αδερφός του πατέρα. Εντάξει, λέει μου, θέλεις νερό? Και προσφέρε με νερό. Ήξερε τον? Ήξερε τον, γιατί εκ των υστέρων όταν ήρθα στην Κύπρο, ερώτησα τον πατέρα μου. Λέω του, πες μου, ο θειός μου ο Φίλιππος είναι τα σχέση έχει με τους Τούρκους και ξέρω. Δηλαδή μου ο θειός ο Φίλιππος ήταν Τουρκόπουλος. Δηλαδή? Ο Τουρκόπουλος παλιά πριν την αστυνομία, είναι λέξη τουρκική, ήταν ο επιτηρητής του κάμπου. Τον κοπαθιό που έμπαιναν μες στα χωραφιά τα ξένα, να τους καταγγείλει, να τους κάλει έξω. Και είχε μια ειδικότητα ο Μακαρίτης, να βρίσκει κλεμμένα κοπάθια. Πρώτα είχε πολλούς ζωοκλέφτες, μέχρι σήμερα έχει. Ναι. Που έχουν και αριθμούς στα ζώα και ούλα, όχι πρώτα από είχε τίποτα. Και που τους Τούρκους πήγαιναν κλέφταν τους τακτικά, που τη Λουρουκίνα. Και πήγαιναν να ρωτάν του θειού μου του Φίλιππου, ότι εκλέψαν τους το κοπάδι. Και εκείνος είχε μια ιδιότητα με τα χνάρια, δεν είχε φορτηγά να τα φορτώσουν και αυτοκίνητα, παρπαϊτά που τα παίρναν εκείνον τον καιρό. Και έπιανε τα χνάρια τους, το κουτούι έβρισκε τα. Και παίρναν τους τα πίσω και είχε μια εκτίμηση. Είχαν το ευχαρίστηση. Ναι, είχαν το ευχαρίστηση οι Τούρκοι της Λουρουκίνας. Και τούτος ο Οσμάν Ορέκ, δεν έμενε κάθε ως τη Λευκοσία, αλλά γέννημα της Λουρουκίνας. Και είχε τον ακουστά το θείο μου, τον Μακαρίτη, και ίσως να μου και αποκλείτωσα και εγώ τα βασανιστήρια, διότι πολλοί, πάρα πολλοί, όσοι ήταν προπάντως μαραθωνιώτες, και εγώ και τα χωρκά, περάσαν πολλά δύσκολες στιγμές στα σέρκα της στρατονομίας που έχει.
πολλά δύσκολα. Υπήρχε προηγούμενο. Υπήρχαν προηγούμενα στην Κύπρο, στα χωρκά τους που ζει, και φαίνεται οι Τούρκοι κρατούσαν το τούτο και κακοποιούσαν τους άσχημα. Μπορεί και έναν άνθρωπο που σχεδόν σκοτάδαν τον που το ψή. Και ας ήταν αμέτωχος, ας πούμε, να μένει είχε ιδέα. Φτάνει που ήταν πως είναι το χορκό. Πρέπει να πληρώσει κάποιος να πληρώσει. Να τους περάσει η κατσία, η πικρία που νιώθα. Αλλά το πιο μεγάλο μου σοκ που έπαθα και μέχρι τώρα θυμούμαι το και ήσουν και εκείνος ένας λόγος που αποτραβήχτηκα τελείως που τους κομματάρχες και τα κόμματα ήταν ότι είμαστε εχμάλωτοι πολέμου. Οι μισοί μισοσκοτωμένοι και διαχωριστήκαμε σε παρακαλώ μέσα στις φυλακές της Τουρκίας και μαλώναν οι μακαριακοί με τους γρυβικούς μέσα στις φυλακές σε παρακαλώ. Εγώ επειδή λόγω του τραύματος που είχα στη Ράση πάντα καθόμουν μέσα σε μια γωνιά της φυλακής να μην μου χτυπήσει κανένας διότι πόνουν τρομερά και μολύθηκε και πόνουν και ήμουν έτσι πάντα με κανένα δυο φίλους αμέτωχος έτσι μέσα σε μια γωνιά και ειλικρινά απίβδησα, ειλικρινά τους έφτινα, επερπάτουν και έφτινα και όταν ήρθε ένας Τούρκος ο Γρήγορος, ήταν ένας Τούρκος πολίτης Τουρκίας, ο οποίος μίλαν τα ελληνικά πολύ καλά, είχε δουλέψει σε ελληνικά καράβια. Και ήταν ίσως ο καλύτερος που είδαμε, λέει μας να τρέχετε, γρήγορα να μην προλαβαίνουν να σας χτυπούν. Και βγάλαμε τον εμείς ο Γρήγορος. Που την καλή του την ψυχή που σας είπε στη Συμβουλή. Ναι, και είδα τον εγώ που εφόρε σταυρό. Ήταν χριστιανός. Εφόρε σταυρό. Δεν ξέρω αν τον έκλεψε το σταυρό που κανένα που τον εφόρε, αλλά εφόρε σταυρό. Να είμαστε καχυβοπτοί, ήρθε μια ημέρα και μαλώνα και άνοιξε το παραθυρού, ήταν φυλακές κανονικές. Αν παραθυρού είναι έτσι. Θαλάμι εννοείται. Θαλάμι, 70, 80 μέσα. Και άνοιξε το παραθυρού και λέει σιωπάτε ρε, ελληνικά, σιωπάστε. Τι ήρθαμε τώρα εμείς πως να πιάσουμε την Κύπρο, να σας αφήναμε να σκοτωθείτε μόνοι σας. Ο Τούρκος τώρα μας κοροϊδεύει, γιατί 10 ηλίθιοι που τη μια και 10 πλάκες που την άλλη, είμαστε στην Τουρκία εχμάλωτοι πολέμου, τραυματίες, νηστικοί, γέριμοι και μαλώνα. Και ο Μακάριο και ο Γρήμα. Και ο Μακάριο και ο Γρήμας θα έσως τα κάθονται. Και τρώνε και πίναν. Ο ένας επέθανε, ύστερα πέθανε ο άλλος. Και ο Γρήμας επέθανε πριν το πόλεμο, ναι. Εντάξει, αλλά το τι τα απομεινάρια τους εμείνα. Ήταν η χειρότερη μου εντύπωση εκείνη. Τα όσα επέρασα και τα όσα έκανα τα εξέχασα, ξεχάνοντα, αλλά εκείνη η εντύπωση συνέχεια όταν τους δω να συζητούν μες στους καφενέδες. Είδες στις τηλεοράσεις του οι πολιτικά πτήρες μας. Έρχεται αμέσως στο νου μου και είναι η σκηνή στις φυλακές της Τουρκίας να μαλώνουν οι μακαριακοί με τους γρηβικούς. Μες στις φυλακές της Τουρκίας. Η ασυνοησία που είπετε μου πριν, δεν συνεννούμαστε και να πω μετά και το πόσο δεν συνεννούμαστε ακόμα. Εν τούτον που εννοούσατε. Ναι, για τούτο. Το πόσο από τούτον εκουρτίσαν τον λαό εμάλλωσε. Έγινε και το πραξικόπημα. Κατασκοτώθηκε ο κόσμος, έχασε κόσμο στην περιουσία του και οι αμετανόητοι επίαν στις φυλακές της Τουρκίας και μαλλώνουν. Δηλαδή πρέπει να το ζήσει για να το αντιληφθείς. Τι κακό είναι τούτο. Είναι άσχημο, διότι ήσασταν σε μια άθλια εγκατάσταση και ο νους τους νομίζαν ότι και δεν ξέραμε κανένας αν θα στραφούμε, ναι. Και νομίζαν ότι να έρθουν πίσω και να παρουσιαστούν ως οι σούπερ αγωνιστές, οι σούπερ πατριώτες να πιάνουν θέσεις και δουλειές. Γιατί εγώ ας πούμε μόνο είχα δουλειά κυβερνητική και χάθηκα από τον κόσμο. Δυστυχώς. Επιάσαν κάποιοι που σας συσκευούν. Πολλοί επιάσαν και πια. Όχι εγώ που τους εχμαρτούσαν είδα να πια. Επιάσαν μόνο ορισμένους τραυματίες παράλυτους. Το κράτος βοήθησε. Ναι. Για κανέναν κλητήρα, κανέναν από τίποτα. Εγώ προσωπικά όταν ήμουν σε ασχήμη κατάσταση, εγώ είχα πάθει τα αυτιά μου.
τα αυτιά μου όπως πολλές εκρήξεις. Δεν το είχα καταλάβει. Όταν ήρθα από την Τουρκία, την άλλη ημέρα οι φίλοι που ήρθαν προηγουμένως διοργανώσαν ένα πάρτι. Υπήρχαν και το κέντρο πάνω από το που φτιάχνει στο δαγιού, που το πλυντήριο των αυτοκινήτων. Έχει ένα που το κάνει οι άντροι τώρα, τούτοι που παρουσιάζει στην τηλεόραση, κάνει το γυμναστήριο, ήταν που να το κάνει. Ναι. Ήταν κέντρο που ζουξίτικα. Εκείνο για μένα. Τώρα κάνουμε το ποτούν το σχολείο Μόντελ. Ναι, εκείνο ήταν κέντρο, ήταν που ζουξίτικα. Και πιάμε η παρέα να πάμε για μένα φάμε. Πήγαμε, κάτσαμε, είχε μουσική, εγώ δεν κατάλαβα κάτι, πάω σπίτι, πέφτω, σηκώνομαι το πρωί, κολλημένη τούτο μου δαμε, πας στο μαξιλάρι. Έκαμα έτσι, ξεκόλλησε, παρατηρώ ήταν ουλονέματα. Και κατάλαβα ότι κάτι έχουν τα αυτιά μου. Πήγαμε στο νοσοκομείο μας, φυσικά ήμουν ή στη φωτογραφία μου, ήταν μου, σε κακά χαλιά. Είχε ένα γιατρό και είπε μου, άντε πήγαινε και δεν έχεις τίποτε για να κινήσεις αγωγή της δημοκρατίας. Μα το Θεό αν είχα τη ζωή που έχω τώρα, είχε να οδέρνω μέχρι τώρα. Ο Θεό. Ήμουν και ένα κονκαυκατζής μου μητσής. Κατάλαβα το και μου τις κουβέντες πριν. Και έφυγα, πούλησα το αυτοκίνητο μου. Είχα ένα αυτοκίνητο, ένα Fiat. Πούλησα το για 600 λίρες και έπια το πλοίο το Ουσβεκιστάν. Το Ουσβεκιστάν ήταν ένα πλοίο που μας στείλαν οι Ρώσοι, διότι η Κύπρος ήταν απομονωμένη, περιχλωμένη που η Τουρκία δεν επέτρεπε ούτε αεροπλάνο ούτε πλοίο να φύγει. Και στείλαν οι Ρώσοι ένα πλοίο το Ουσβεκιστάν ονομάζεται, θυμούμαι το σαν τώρα, και έκαναν τη γραμμή Λάρνακα-Πειραιά. Και έπια το πλοίο και πήγα στην Ελλάδα. Με τα λεφτά του αυτοκινήτου. Ναι, επειδή οι αδερφές μου, η μεγάλη μου αδερφή ήταν παντρεμένη με Ελλαδίτη και όταν έγινε ο πολεμός οι άλλες κιότες μικρές, η μητέρα μου έστειλε στην Ελλάδα. Και πήγα και εγώ ήβρα τους και πήραμε στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Είχε ένα γιατρό για μέ, ήταν ο δόκτωρ Κώστας Τσουκαντάς. Θυμούμαι το όνομα του, είναι αλικιωμένος άνθρωπος. Υποδέχτηκε με ο άνθρωπος πράγματι με τον καλύτερο του τρόπο, εξέτασε με, εφώναξε και άλλους γιατρούς, είδαμε και είχα πρόβλημα με τα αυτιά μου, με τους τύμπανα των αυτιών μου, που τις πολλές εκρήξεις πάθα ζημιά. Και άμα άκουα θόρυβον απότομο, τη νύχτα σπάζαν και τρέχαν αίματα. Έκανα μια θεραπεία περίπου ένα μήνα. Πήγαινα και έρχομαι, έμεινες στο Εγάλεο και έμεινα και έρχομαι στο νοσοκομείο. Και έκανα μια θεραπεία και πέρασε. Και έκανα και μια μικρή επέμβαση πάνω στο χέρι τούτο, που είχα τη ξυφολόχη. Φαίνεται που έβαλα μου τα κλίπ στα αλουμίνιο και καθαρίσαμε. Είμαστε και μια εβδομάδα άλλου τη Λουξιμαρισάν, κόψα μου, σχίσα μου το πουκάμισο, ευκάλαν το και βάλα μου κλίπς. Κάτι έμεινε μέσα και το χέρι μου τούτο πήγαινε μέχρι δαμέ και κάπου εκοράκα, δεν πήγαινε. Και έκανα μου μια μικρή επέμβαση πίσω, καθαρίσαν μου το και το χέρι μου δουλεύει μια χαρά. Και ως εκεί έφυγα, ύστερα ήρθα στην Κύπρο αρχές του Γενάρη. Εντάξει, έφαγαμε τα λεφτά, δεν είχα λεφτά να στραφώ και ήβρα ένα φίλο πολλά καλό που ήταν στο Δάλι, ο οποίος δουλεύει στα πλοία. Και έπιασε με κρυφά, λαθροπιβάτης. Και έβαλε μες στην καμπίνα του και γίνωσε στην καμπίνα του στους τεχνικούς. Και όσο κοιμάτων έξω καημένος και εκεί τον έφερνε μου φαΐ για 4 ημέρες, ας πούμε να έρθουμε από την Ελλάδα. Συνάμα άνοιξε, εξαπολύσαν οι Τούρκοι, επιτρέπονταν να έρθουν ελληνικά πλοία και θυμούμε έρχεται το Πάτρα. Έκαμε ένα πλοίο που ονομάζεται Πάτρα και έκαμε 2 φορές την εβδομάδα τη γραμμή Λάρνακα-Πειραιά. Και ήρθα λαθρέα, έφκαλε με ως προσωπικό του πλοίου και πια το λεωφορείο και ήρθα στο Δάλι. Σας πάρω λίγο πίσω τώρα να πάμε λίγο έτσι ξανά στα Αντίγιαμα.
Θυμάστε κάτι άλλο έτσι που θα σας μείνει, να το θυμάστε για πάντα, κάτι έτσι, ένα περιστατικό πολλά έντονο? Το πιο έντονο περιστατικό ήταν τούτο. Τα άλλα ήταν συνηθισμένο, δηλαδή το να μην ίσκουμε νηστικοί, διότι δεν πήγαινε κανένας να φέρει το φαΐ. Η ομάδα που αναλάμβανε να πάει να φέρει το φαγητό που ήταν μαγειρία στο θάλαμο για να φάμε, διότι και βάλαμε μες στο πιάτο, για να προσφέραμε μας στην τραπεζαρία. Ναι. Τις πρώτες ημέρες τρώαμε, ύστερα δεν τρώαμε, διότι τρώαν τόσο πολύ ξύλο. Τι που να φέρουν το φαΐ που δεν πήγαινε κανένας. Κανένας δεν πήγαινε να φέρει φαΐ. Εγώ προσωπικά έκαναμε μέχρι τον Οκτώβρη, μέσα του Οκτώβρη από εκεί, δεν πήγα ποτέ μου, διότι είχα και το τραύμα μας στη ράση μου, που δεν μπορούσα να το διακινδυνεύσω, να ξανανοίξει πληγή και να... Αλλά το τόνισα και το τονίζω, η πιο κακή εντύπωση που μου έκαμε, διότι ό,τι και αν έκαναν οι Τούρκοι, το αντιλαμβάνουμε, ήταν πόλεμος, είμαστε οι εχθροί, ήταν οι κατακτητές, μετριάζω στη σκέψη μου. Εντάξει, και υποστηρίζω τα κακά που έκανα, τα κακίζω, αλλά με ελαφρυντικό τούτο που σας είπα, ότι ήταν ένας πόλεμος. Ναι. Εκείνο το οποίο μου έκαμε τρομερή εντύπωση και το μέχρι τώρα είμαι 67 χρονών και δεν το εξέχασα. Και λέω σου, όταν τους δω τους πολιτικούς να τσακώνονται στην τηλεόραση, τότε έρχονται στη μνήμη μου 42 χρόνια πίσω τις καταστάσεις εκείνες που έζησα μες στις φυλάκες. Να μαλώνουν, όχι για το φαΐ που δεν είχαμε να φάμε, αλλά γιατί ο ένας επίστευε στο Μακάριον και ο άλλος στο Γρήβα. Όταν ήσασταν εκεί καθόλου, θυμάστε, είπαμε και προηγουμένως τον Ερυθρό Σταυρό, θυμάστε να είχατε κάποια φροντίδα με τον Ερυθρό Σταυρό? Τον Ερυθρό Σταυρό καμία, εγώ στιάβε που ήμουν, διότι και ο Ερυθρός Σταυρός αν του δει έναν άδεια αν έρχεται οι Τούρκοι. Και βλέπουμε ότι μέχρι τώρα ο Τούρκος αν θέλει διάδεια. Ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός 2 φορές και έχει και μια φωτογραφία που την βάλουν τακτικά στο ΡΙΚ, που σφογκαρίζουμε το δάπεδο, χαμέ. Είμαστε όλοι μη γύμνοι και σφογκαρίζουμε το δάπεδο με κάτι φρούτσες. Ήσασταν και εσείς μέσα, είδατε τη φωτογραφία? Ναι. Να την ψάξουμε, να την βρούμε. Φαίνομαι και εγώ μες τώρα. Και μια άλλη που είμαστε γραμμή όλοι, ήταν που καθαρίσαμε το προάβλιο και ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός και έπιανε τα στοιχεία μας και έδωκε μας και κόλλα και γράψαμε τις πρώτες λέξεις. Ότι είμαστε στην Τουρκία και είμαστε καλά. Τίποτε άλλο. Και το κάμεν τες. Εμένα και 3 φορές που ήρθε, κατά τη διάρκεια των 2,5 μηνών που ήμουν από εκεί, οι γονείς μου δεν έπιασαν τίποτε. Οπότε η αγωνία τους φαντάζομαι ήταν... Ναι, η αγωνία των γονιών μου ήταν τεράστια, διότι μέχρι το σχεδόν το τέλος ήρθαν οι πρώτοι εχμαλώτοι και νομίζω η πρώτη ήταν 13-12 του Οκτώβρη, η πρώτη που ήρθαν, για να τους φέρουν το μήνυμα ότι είμαι εχμάλωτος και είμαι καλά. Εγώ απολύθηκα από τους τελευταίους τέλεια, 23 του Οκτώβρη. Μας απολύσαν εμάς. Όταν φτάσατε στα στρατόπεδα, θυμάστε καθόλου ας σας εδώ κάνουν οδηγίες οι Τούρκοι, ποια γλώσσα σας εδώ κάνουν τις οδηγίες, τι σας είπαν να κάνετε? Εν είχαν οδηγίες, απλώς είχαν ελληνόφωνους Τούρκους. Τούρκους που μιλούσαν ελληνικά και μας ελίουσαν τις οδηγίες. Εντάξει, τις υβρισίες καταλαβαίναμε τις όταν έκαναν φασαρία, έρχονταν στην πόρτα, υβρίζαν, λαούσαν μας να σιωπήσουμε. Αλλά τις παραπάνω οδηγίες είχαν μεταφραστές και λαούσαν μας τις. Μες στους σαλάμους θυμάστε να έχετε και χωριανούς σας, είχατε άτομα δικά σας ή ήσασταν μόνος σας? Μες στο θάλαμο μου δεν θυμούμαι αν είχα κανένα χωρκανό. Προσπάθησα αλλά να θυμηθεί κανένα χωριανό. Ενώ μες στο Καράς Παυλίδη είμαστε πάρα πολλοί. Και ως τώρα πειράζω τον Οδυσσέα τον λαό. Είναι έτσι μικρός. Ήταν πολύ πιο μικρός που λόγω μου. Και όταν είμαστε στο Καράς του Παυλίδη, το πρόγευμα μας, το γεύμα μας και το βραδινό μας ήταν 4 ελιές και ένα κομμάτι ψωμί. Και πίναν ο Οδυσσέας και διούν τους 2 ελιές.
Και τώρα που τον αστιεύκω πολύ ειδικά ειδικοδομής και Ναι, ναι, στον δρόμο. φυσικά φίλοι τόσα χρόνια συνεχμαλώτη, ψουμίζω που γιαμε. Και λέω ότι σας αφήκα να πεθάνεις πολύ τον καιρό να γλιτώσουμε. Ήταν το αστείο μου του λαλού. Αλλά ύστερα προσπαθώ να θυμηθώ αν είχαμε κανένα χωριανό και μες στο θάλαμο που ήμουν νομίζω δεν είχα κανένα χωριανό. Χώροι υγιεινής δεν υπήρχαν κάτι, οτιδήποτε. Υπήρχε χώρος υγιεινής, αντιχωρός απλώς αποχωρητήριων ασιάτικων, τουρκικών. Το με τρύπαν και η φουντάνα και αλλή μονόν του γίνει που διανοείτουν να πιάσει χαρτί που κάναν πακέτο τσιάρου και ξέρω εγώ να σκουπιστεί. Είχε να φάει τόσο ξύλο που... Αλλά στην ιδέα. Όχι, αμπάνια δεν ξέρω εγώ ούτε να το σκεφτείς, δεν έκαναμε 2 μήνες, δεν έκαναμε μπάνιο. Απλώς που μας έβαλαν να στρογγαρίζουμε, το αδάπεδα χαμέ, πιτούσαμε και λίγο νερό πάνω μας έτσι για να... Είναι ευκαιρία, ναι. Αρχή ξαναρισιά σας πω πολύ. Για την Κύπρο, είχατε καμιά ενημέρωση, κανένα ραδίο ή κάτι να... Όχι, ποτέ μας δεν είχαμε ενημέρωση, μόνο είχαμε ενημέρωση σπάσιμο νεύρο. Δηλαδή έρχονταν, εσύ πότε δεν είσαι ρε, που το δάλει, δεν θα το ξαναδείς. Έτσι. Τούντα είδη και ότι την απόπειρα που έκαναν κατά του Λισσαρίδη, που σκοτώθηκε ο Δώρος Λοΐζου, ήρθαν είπαν μας, σκοτώνεστε μόνοι σας κόμμα. Ελληνικά ήμασταν ρόσα. Και είχαν και δίκιο να πείτε. Είχαν και δίκιο. Αλλά πληροφόρηση γενικά που έμειναν οι Τούρκοι και αγορκά επιάσα τι κατάσταση επικρατούσε, δεν είχαμε ιδέα. Διότι δεν ακούσαμε ούτε ένα δελτίο ειδήσεων ούτε τίποτα. Ερωτούσαμε κανέναν Τούρκο που εφαίνεται φιλικός, ας τον πούμε σε εισαγωγικά φιλικός, τι συμβαίνει, μας ελάλε ποτέ του. Μισόλογα. Αλλά έλα εγώ να ρωτήσω ένα-δυο που μιλούσαν ελληνικά, ρε ξέρεις που είναι να μου γεννήσκεται στην Κύπρο, ποιο χορκός σου εσένα. Διότι είναι και Κυπραίους Τούρκους που πήρασαν μαζί τους για να διερμηνεύουν και να κάνουν ανακρίσεις. Το δάλι ρε, έλειωσε το δάλι. Κι άμε και εκείνο. Ας πούμε ήταν πόλεμος των νεύρων, αν ερωτούσες. Καλύτερα με ερωτάς δηλαδή. Εγώ ερωτούσαμε διότι δεν ξέρεις ειλικρινά και λογικά πού να αποταθείς. Δεν ξέρεις πώς θα σκεφτεί ο Τούρκος την ώρα. Και τούτο που ήταν έτσι φιλικός προς εμάς, ο Γλιώρης, το Γλίωρος. Το με Σταυρό. Ναι. Και κάποτε αντιδρούσε με παράξενον τρόπο και προσπαθούσαμε εμείς που καμιά τρυπούαν, που καμιά σχισμαθιά να δούμε αν είχε κανένα αξιωματικό δίπλα και παρακολούθαν τον και αντίδραν με τον τρόπο, ας πούμε. Ενώ στην αρχή ήταν πολλά φιλικός. Και ώρες αντιδρούσε ένα απότομα έτσι. Ίσως να είναι και όσοι είχαμε νου να σκεφτούμε, σκεφτούμαστε το πράγμα μήπως είχε ένα αξιωματικό κοντά και παρακολούθαν τον και αντίδραν. Μπορεί να πλήρωσε και εκείνος τη φιλική στάση προς εσάς, δεν και αποκλείεται. Πράγματι ήταν ο μόνος που συνάντησα από εκεί και πάντα στις μεγάλες συγκεντρώσεις που έρχονταν αξιωματούχοι του Ερυθρού Σταυρού ήταν εκείνος ο διερμηνέας μας. Γιατί μαζεύκαν μας από όλους τους θαλάμους. Όσοι χιλιάδες είμαστε, ήμασταν μες στο προάβλιο. Έχετε ανθρώπους που έγιναν φίλοι σας που τότε και κρατάτε τούτη τη φιλία. Όλοι οι εχμαλώτοι, οι χορκανοί μου, μπορώ να όχι, όλοι υπερβολή, οι μισοί είναι πραγματικοί μου φίλοι. Που τότε όμως. Που τότε, ναι. Ενώ προηγουμένως δεν ήταν. Όχι, προηγουμένως δεν ήταν μες στην γλύκα μου, είτε ήταν πιο μικρή, είτε δεν ήταν μες στα ενδιαφέροντα μου που είχα εγώ που ήμουν μικρός, είτε λόγω του μακαρίτη του πατέρα μου μπορεί να με αποφεύγαν. Αλλά σαν το Γιάννη τον Ποταμίτη γίναμε φίλοι που γίνει τον καιρό. Ο Οδυσσέας έμειναμε φίλοι, με τον αδερφόν του τον Σταύρο έμειναμε φίλοι που γίνει τον καιρό. Αλλά και ανθρώπους που ήρθαν και δαμε προχτές
οι οποίοι είναι το είδος τους έτσι, δηλαδή δεν κάνουν φιλίες, ούτε συναναστρέφονται. Και ίσως έναν λόγο ήταν και τα ψυχολογικά που έπαθαν από τον πόλεμο. Έχει πάρα πολύ. Έχει πολλούς άνθρωπους που τους έξερα, normal ανθρώπους, και τώρα δεν τους βλέπω καλά. Ειλικρινά δεν ξέρω αν μπορώ να ψυχολογήσω σωστά, αλλά δεν τους βλέπω καλά ως ανθρώπους. Και θεωρείτε ότι η αιτία είναι... Ξέρω άνθρωπο που εκούνταν τον τοίχο και πέφτε, δηλαδή και παλικάριν και ανέστητος, και τώρα μόλις πάνε να του μιλήσεις κλαίει. Εν τον είδες πρώτες άτομα και κάθετο. Πρώτη συνάντηση που κάποια κοπέλα τον ερώτησε και κάθετο και αμέ ένας με μια ράχη τόση πυρονέχτη, Κυριάκος, και πιάνε τα κλάματα. Για μένα που τον έζησα και τον άνθρωπο που με ορώ, είναι φυσιολογική η αντίδραση του. Κάτι του έμεινε, κάτι... Ίσως και ο τρόπος που ζουν, ο τρόπος που σκέφτονται. Να σας ρωτήσω, τι θεωρείτε ότι είναι εκείνο που επηρεάζει, δηλαδή επεράσσετε όλοι τα ίδια. Ναι, σχεδόν. Εσείς επειδή καταλάβω ότι έχετε τέλος πάντων ένα μυαλό προχωρημένο. Σε σχέση με τους άλλους. Τι νομίζω ότι είναι εκείνο που κάνει τον άνθρωπο να αντεπεξέρχεται στην οποιαδήποτε δυσκολία. Νομίζω είναι ο οργανισμός του, δηλαδή αν δεν το βάλει υπόψη του. Αν δεν να έχει κάτι ενδιαφέροντα να ασχοληθεί με εκείνα. Δηλαδή να παλέψει, να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Και είναι απλώς, και έχει ανθρώπους που απλώς είναι να πάει μας χάρη να χτίσει 100 τούφλα, να στραφεί, να κάνει μπάνιο, να πάει στον καφενέ και να κάτσει για μένα, να κρατήσει κεφαλήν του και να φέρνει στο μυαλό του συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Πιστεύω ότι είναι εκείνο που κάνει τον άνθρωπο να μην είσαι έτσι κάπου κλειδωμένος, κάπου... Ενώ εγώ προσωπικά, εντάξει, θυμούμαι τα και προς Θεού περάσαμε τόσα, αλλά δεν τους δίνω και τόση πολύ σημασία. Απλώς αισθάνομαι άβολα, το ήμαρτο μου λαλότο, διότι τώρα έχουμε έναν τόνο προβλήματα υγείας, και λόγω ηλικίας, και λόγω των χτυπημάτων, και λόγω. Και δεν έχουμε μια ιατρική κάλυψη που το κράτος και μας αποκαλούν και προδότες στο τέλος της ημέρας. Ποιος αποκαλεί προδότες? Τούτος ο μαλάκας ο υπουργός. Ο Θεοδόρου Ναι, και να μας εκτελέσουν. Και να θωρώ τους Τουρκοκύπριους και ας με λαλούν ρατσιστοί να έρχονται, δεν είναι προσφέρα ούτε κοινωνικές ασφαλίσεις, ούτε πόλεμο, ούτε καμιά βοήθεια, και να τους διούσει τα φάρμακα με τις κάσες και να φεύγουν, και εμείς που προσφέραμε σε τον τόπο και παιδιά για την κοινωνία και οικονομικά τόσους φόρους και τόσες κοινωνικές ασφαλίσεις, και να θέλω εγώ τώρα που έχω προβλήματα υγείας 170 ευρώ φάρμακα το μήνα που η σύνταξη μου. Τούτον πράγματι πληγώνει με, δηλαδή το να θωρώ τους υποτιθέμενους σε εισαγωγικά εχθρούς μας, που εγώ τράβησα πολλά και ζήσα τα, να τους θωρώ να απολαμβάνουν αγαθά που το κράτος, και εγώ που έζησα σε το κράτος για 40 χρόνια, λέω, μετά τον πόλεμο, για 42, και πολέμησα για το κράτος. Μπορεί να μην πρόσφερα όσοι προσφέραν άλλοι, αλλά να μην έχω τόσο. Ναι. Τούτο με πληγώνει, το λέω με πληγώνει. Και κάποτε όταν έρχονται και είναι και προκλητικοί οι Τούρκοι, έχει Τούρκους που έρχονται και είναι προκλητικοί. Εγώ τους βλέπω μες στο χωρκό. Λέω, αν ήμουν 25 χρονών πάλι, δεν ξέρω τι θα γίνει σκέτο. Το αισθάνομαι και λαλό του. Αλλά ύστερα να πάω σπίτι και... Εννοείται έρχονται πώς? Τούτοι που ανοίξαν τα φράγματα και έρχονται ποδά. Να δουν τα σπίτια τους εννοείται? Όχι, και πάνε και φωνάζουν με τον κόσμο για τα σπίτια τους. Πάσουν να δουν τα περβόλια τους. Πάνε να δουν τα νεκροταφεία τους. Μήπως εμείς μπορούμε να πάμε να δούμε τα νεκροταφεία μας? Και να έχουν και τις απαιτήσεις να πααίνουν στο νοσοκομείο. Ένα διάστημα είχα βάλει και πινακίδες στο νοσοκομείο μας, αν δεν το έχεις υπόψη σου.
Ευκάλαν το οι εγκλωβισμένοι έχουν προτεραιότητα. Είχε καιρό να πάω στο νοσοκομείο, τούτο υπήρχε, θυμούμαι τότε. Μέχρι επί καιρό Παπαδοπούλου υπήρχε και νομίζω, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, σε μια φασαρία που έγινε για διαταγή προηγούμενη κυβέρνηση του Χριστόφια να φκίζει η Νικόλα. Ευκάλαν την ταπέλα που είχε πάνω στους τοίχους, οι εγκλωβισμένοι μας έχουν προτεραιότητα και βάλα σε παρακαλώ, οι Τουρκοκύπριοι έχουν προτεραιότητα. Δεν το είδα το πράγμα. Εγώ είδα το με τα μάτια μου. Είδα το με τα μάτια μου. Όταν ήμουν στο νοσοκομείο και έκανα δουλειές και τραυματίστηκα. Και πήγα να με δει ο γιατρός μου, φίλος, και λαλό του ρε γιατρέ να μπω, εσύ Τουρκοκύπριο δάμε. Σύσε την κόλλαν και έμπαλα μου. Ήταν γιος εκνευρισμένος. Δεν μπορώ, δεν το ανέχουμε το πράγμα. Σίγουρα οποιοςδήποτε, εμένα πραγματικά δεν έπαιρασε από την αντίληψη μου το πράγμα, δεν το είδα ποτέ. Υπήρχε αυτή, δυστυχώς η ταπέλα. Δυστυχώς υπήρχε. Ναι, τα πέλα δεν Ένα το πράγμα, ας πούμε, για μένα είναι, ίσως να είναι και ένας λόγος για τούτους που δεν έχουν κάτι να ασχοληθούν, ή να απασχολήσουν το μυαλό τους, κάτι άλλο, κάτι πιο extreme, ας το πούμε έτσι, και πάντα προσιλωμένη δουλειά. Καφενείο, σπίτι, δουλειά, εν τούτοι όλοι που επάδα. Και εγώ τους μισούς που είδες δαμε, για εκείνον που είπα την κουβέντα μου που κάθομαι την πρώτη ημέρα. Στη γωνιά θυμούμαι σας, άρεσε μου και είπα, σας, ναι. οι μισίες σώζουμι. Είπα τον τη φράση, είπε ο Ιαννής, πεθάναν 5-6. Και άλλοι μισίες σώζουμι, είπα εγώ. Διότι θέλω τους, ξέρω τους. Έχει άνθρωπο που μου είπε γεια σου που τον καιρό του πολέμου, ας πούμε. Διότι δεν έλαχε να τον δω. Πέτω και έτσι, διότι εγώ ήμουν στη συνέχεια ήμουν απασχολημένος. Δηλαδή σχόλνα από τη μια δουλειά πήγαινα στην άλλη, στις έρευνες μου, στο ένα στο άλλο. Και προχτές μου λέει μου ρε, έγινε είναι ο νόμος σου. Δηλαδή ο άνθρωπος δεν συνειδητοποίησε 42 χρόνια μετά. Διότι ήταν για μέ, ήταν δίπλα μου που έφαγα την ξυφολόχη, πας στη Ράση. Και μέχρι τώρα ας πούμε τόσο περιορισμένος έμεινε το μυαλό του, που με ρώτανε αν έγινε η πλάτη μου μετά από 42 χρόνια. Τούτο δείχνει ότι είναι μπροστά. Κάτι εδώ μέσα δεν πάει καλά. Ναι. Και για δικό τους αν. Διότι αν ήταν και ο οργανισμός τους τέτοιος, αν ήταν άνθρωποι που μητσί, που ήταν νακόν έτσι απομονωμένοι και πριν 42 χρόνια και τα μέσα που υπάρχουν τώρα, ναι. Ο κάθε άνθρωπος ήταν απομονωμένος σπίτι του, η δουλειά του, το σπίτι του, την οικογένεια του. Ίσως τούτοι να πειραχτήκα. Πάμε ξανά πίσω πάλι. Όσον αφορά την καθημερινότητα σας, έχετε κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε. Ξυπνάτε, καθαρίζετε, κάνετε το με το σφογγάρισμα που είπαμε και πριν. Έγινε τον κάθε μέρα ή απλά επιτάτε να έρθουν οι άνθρωποι του Ερυθρού Σταύρου πρέπει να αποδείξουν ότι... Όχι, το καθημερινό ήταν να σηκωστούμε το πρωί, να καθαρίσουμε το θάλαμο μας και να σταθούμε γραμμή υποφρούρηση και να κατεβούμε κάτω στην αυλή της φυλακής. Έναν τετράγωνο μπλογκογκρί με τείχους 10 μέτρα ύψος και να δώκουμε το γυρό μας για να περπατήσουμε λίγο. Κλίκες εκόφηκαμε καμιά κουβέντα, αλλά πάντα με προσοχή. Δηλαδή έναν νιάμε το στόμα μας και να τα ακούσουμε να λέμε μπελάρες. Λαλούσαν κανένα αστείο, λαλούσαν διότι δεν ξέραμε ποιος μας παρακολουθεί και ποιος και μάλιστα το ήμαρτο μου εγώ λαλώ το και πρότρεπα και τους άλλους να προσέχουν, σαν ειδικά οι άνθρωποι που ήταν μέσα στο θάλαμο μου όταν τους έζησα, που μέχρι και τα κρεβάτια χωρίσαν τα μακαριακή με ευρυβική. Ήμουν συγκρατημένος να πω κάτι, διότι δεν ξέρω ακούοντας το ο άλλος πώς θα το μεταφέρει και τι θα έκανε. Και θα το κάνουμε, διούσαμε τους γυρούς μας μέσα στην αυλή, ήταν το καθημερινό του. Φαγητό. Φαγητό, μπαίναμε στο θάλαμο μας το μεσημέρι, να πάει η ομάδα να φέρει το φαγητό αν επίενε. Αν επίενε, διότι μετά που επάθαμε, μάθαμε. Και να φάμε. Φαγητά ήταν πολλά φτωχά φαγητά, δηλαδή θυμούμε
συνέχεια ήταν μελιτζάνες χογλαστές, φαγί χογλαστή, ρεβίθια, και όταν διαπιστώσαμε ότι κάποιοι είχαν προβλήματα, κάποιοι συγκρατούμενοι, ζητήσαμε από έναν αξιωματικό να προσφέρει ζάχαρη. Δηλαδή ξέρετε, αν έχεις, αν τρώεις ζάχαρη κάπου, παρουσιάζεις πρόβλημα. Και βάλαν μας ζάχαρη μες στα βαζάνια, μες στα λουδίθια. Για μου κάνει που έντρονται από μόνα του και είχαν και ζάχαρη. Ζάχαρη και νερόβραστα, και είχαν κάτι ας πούμε. Αυτά ήταν τα φαγητά. Το απόγευμα πώς το τέρμωσε? Δεν περνούσαμε και απογευματινό. Όχι, ενώ τρώετε μετά το απόγευμα είναι Στο θάλαμο και ησυχία. Να μην μιλήσει κανένας. Ως την άλλη ημέρα το πρωί. Που είχε να μας σηκωστούμε, να μας δώσουν ένα χαρτσίν με τσάι. Να πιούμε λίγο τσάι. Και ως το μεσημέρι μου είχε να φάμε. Έτσι ήταν η καθημερινότητά μας. Ήρθασαν και μια φορά, θυμούμε, συνάξαν μας όλους και ήρθαν να μας συμπολιάσουν. Και εγώ αντέδρασα, ορισμένοι έβαλαν και την ένεση και εγώ αντέδρασα και ρώτησα τι ένεση είναι. Και είπε μου τούτος ο Γλιώρης δεν κάνει μόνο να σας μπολιάσουμε για να μην πιάσετε αρρώσκες. Ρωτάτσι τα φάρμακον είναι. Ήταν μόνος το Γλιώρης ή συντράτης? Όχι, ήμουν του Γλιώρη, εγώ, του Γρήγορου. Δεν ξέραμε το όνομα του. Αλλά του Γρήγορε τι είναι αυτό, δεν αρκεί που θα σας προστατεύσουμε, κάνετε και παράπονα, είπε μου. Και με εμπολιάσαν εμένα. Επειδή αντέδρασα με εμπολιάσαν. Δεν εμπολιάστηκα, διότι δεν ήξερα. Ήμουν καχύποπτος, και ως τώρα είμαι καχύποπτος, δηλαδή. Δεν έχεις εμπιστοσύνη, δεν έχω έτσι εμπιστοσύνη. Με τα όσα έζησα, ας πούμε, και τα όσα τράβησα, δεν έχω εμπιστοσύνη να... Αν μου βάλει φάρμακο, τι φάρμακο. Αν μου πει για τον τύφο, αν μου πει για τον τάδε, να μου μετριάσει. Και όσα έζησα που είπετε τι σημαίνει? Τούτο η φθορά, η καθημερινή, ποιος σας πληγώνει πιο πολλά? Το πριν να πάτε τζαμέ ή το τζαμέ? Και το τζαμέ, και πριν να πάμε τζαμέ, και μετά που ήρθαμε. Έχω τρομερές εμπειρίες, παραδείγματος χάρη με τα νοσοκομεία όπως σας είπα. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω έναν τόνο προβλήματα. Έχω τακτικό νεοαθώδη λύκο. Ο λύκος είναι ένα στάδιο πριν τον θάνατο. Καρκίνος στο αίμα. Έχω ζάχαρο. Έχω ρευματοπάθειες, τις οποίες προκάλεσε μου ο λύκος. Και δεν βρίσκω ανταπόκριση από το κράτος. Και ξοφτιάζω λεφτά, και κόφτει με τα λεφτά, δόξα σε ο Θεός. Δούλεψα, εφόρησα και παπούτσια που ήμουν ξυπόλυτος, εγόρασα και ρούχα, αλλά είναι το ζήτημα ότι βλέπεις άλλους να τα παίρνουν που δεν δικαιούνται με τις σύκλες και εσύ ας πούμε μου πρόσφερες κάτι, τούτο είναι μια φθορά για μένα. Κάποτε αγαναχτώ κι εγώ, δεν είμαι που σίδερο για είμαι τέτοια. Έχει μέρες που αγαναχτώ, έχει φορές που δυσανασχετώ με τη στάση ορισμένων. Και γενικά. Αλλά είμαι καχύποπτος, πάντα ήμουν καχύποπτος, διότι εγώ έφυγα από το σπίτι μου 14 χρονών, 15, που με βγάλα από το γυμνάσιο. Λίγο γίνον να σε διώξουν από το σχολείο, γιατί δεν έβασταν λεφτά ο πατέρας σου να πληρώσει, ενώ ήμουν άριστος μαθητής. Άριστος. Πρώτον πλήγωμα που είχαμε. Ξεκίνησα επία στο Βασιλικό να δουλέψω στα μεταλλεία. 16 χρονών. Και έρχομαι κάθε 15 μέρες στο σπίτι μου. Πληρώναν μας στα μεταλλεία κάθε 15 μέρες. Διούσαν μας 5-6 λίρες το καιρό εκεί. Και πρέπει να πληρωθώ να φέρω και κανένα γρό σε σπίτι. Ξεκινούν που είχαμε τα βάσανα. Και η τριβή με τη ζωή και τα προβλήματα και... ύστερα ο στρατός. Στο στρατό εγώ δεν έμεινε μούτι της Κύπρου που επία.
όχι γιατί ήμουν κακός στρατιώτης, του απέναντίας όπου είχε προβλήματα, εγώ είμαι στην ομάδα κρούσης. Διότι είχα άλλη πελάρα μου μικρός, πέραν του κανονικού. Δεν λοάρκαζα ποτέ μου τον αντρώνικο, ποτέ μου. Δεν τον λοάρκαζα τους παλιούς. Και αλλά όπου ήταν η μούτη του βουνού, όπου ήταν το πιο μακρινό μου τούτο, να πάω γιατί ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, ήταν αριστερός. Λίγο πλήγωμα εκείνο που διαχωρίζει στον λαό, όχι για το τι άνθρωπος είναι, γιατί το τι ήταν ο πατέρας του και ο παππούς του. Απούζουμε. Το κακό, κύριε Αντώνη, είναι ότι δεν άλλαξε κάτι που το λέτε τώρα. Εγώ πιστεύω ότι λίγο προς το καλύτερο πάμε. Λίγο, αλλά μετά από τόσα χρόνια είδατε εσείς τι... Εντάξει, είναι στην Κύπρο που ζούμε, στην Κύπρο που ζούμε. Λοιπόν, και πότε σας ανακοινώθηκε ότι είναι να φύγετε? Θυμάστε καθόλου εκείνη την μέρα που είπατε να πάμε σπίτι μας? Όχι, σπίτι μας δεν μας είπαν ποτέ τους, δεν θυμούμε να μας είπαν σπίτι μας. Απλώς είπαν μας, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στις 20 του Οκτώβρη, ότι θα πάτε στην Κύπρο. Μαζέψαν μας, έβαλαν μας μέσα σε λεωφορεία, πήραν μας στο λιμάνι με η συνοδεία του Ερυθρού Σταυρού. Και αμέ ήταν όντως παρουσία του Ερυθρού Σταυρού μες στο λεωφορείο. Ένας εκπρόσωπος του Ερυθρού Σταυρού κάθε λεωφορείο. Και βάλαν μας μέσα στο πλοίο, τα πλοία, τα στρατιωτικά. Και φέραν μας στην Γερίνια. Στην Γερίνια πήραν μας στις αποθήκες της ΚΕΟ. Έξερα τις αποθήκες της ΚΕΟ, γιατί έκανα ένα φεγγάρι στρατιώτης, δηλαδή στην Νεάπολη, μες στις αποθήκες της ΚΕΟ και που κάμναν και λάδι και ξέρω και ένα λεωτριβείο που κάμναν λάδι από σπόρους του σταφυλιού στην Νεάπολη. Και πήραν μας μέσα, κλείσαν μας μέσα, τότε καταλάβαμε ότι έφεραν μας για να μας ανταλλάξουν. Αλλά δεν είμαστε σίγουροι, διότι και μέσα στις αποθήκες, εκτός που είχαμε 2 σκοπούς μόνο μπροστά στην πόρτα, ήταν ελεύθερο, να το πούμε, έρχονταν, εμένα ήρθαν χορκανοί μου Τούρκοι, τούτοι γειτόνοι μου που ήταν πίσω από το σπίτι μου, και ήρθαν και είδαμε. Ο Χασάνη και ο Ιμπραήμις ήρθαν και είδαμε. Και μέσα στις φυλακές, και θυμούμε, φέραν μου και έναν αναψυκτικό, και ο σκοπός δεν τους απαγόρευσε, ας πούμε, να μου το δώκουν. Και ύστερα, σαν είμαστε για με, έπιασαν καμπόσους, έφυγαν τους. Τη δεύτερη ημέρα που ήρθε ο γιος ο χορκανός μου, ο Ιμπραήμ, λέω του ρε Ιμπραήμι, εντά πού τους παίρνω ρε. Έσω τους λαλί μου, ανταλλάσσους. Καλά είναι εμείς λαλό του. Λαλί μου, να μάθω και να περάσω αύριο να σου πω. Την επόμενη ημέρα δεν πρόλαβε να έρθει πια μας και εμάς και φέραν μας και αμέσως στο Λίδρα Πάλας, που το Λίδρα Πάλας πήραν μας στην πρώη ξενοδοχειακή σχολή και που για μένα φύγαν μας ελεύθερους και ήρθαμε έσω μας. Στο ταξίδι της επιστροφής ήρθατε κανονικά και ούτε μας και σας εκλείσαν όπως επιένατε? Όχι, στην Γερίνια μας έφκανε το πλοίο μέχρι να μας φέρουν στις αποθήκες της ΚΕΟ, έδισαν μας τα μάτια μας, είδαμε εμένα. Εν είδαμε πότε μας επεράσαν. Ας πούμε να μας έφεραν που γύρω από τα Πάναγρα, είτε μες στο Κιόνελ, είτε... Δεν ήξερατε τη διαδρομή? Δεν ξέραμε τη διαδρομή, ήταν κλειστά τα μάτια μας. Κατά την παραμονή σας στην Τουρκία, νομίζω, στα στρατόπεδα, είχε άτομα που τραυματιστήκαν τόσο σοβαρά που να πεθάναν και κάτω ή να ήρθαν πίσω για να υποκύψαν στα τραύματα τους? Όχι, είδα όμως τραυματίες, οι οποίοι ένα-δυο τους είδα στην Κύπρο, αλλά άλλοι κουτσί με ξένα πόδια, αλλά είχα μάθει από διαδόσεις ότι είχαν διαλέξει οι Τούρκοι αρκετούς τραυματίες πολέμου και βάλαν τους μες σε ένα θάλαμο και προπαγάνδιζαν ο BBC. Διότι είχε συγγενή κάποιου που τον είδε από την Αγγλία ότι ήταν τραυματίας σε νοσοκομείο.
Το BBC έπαιξε μεγάλο ρόλο. Τι εννοείται, ότι προπαγανδίζαν, ότι τούτοι είναι αιχμαλώτημα και περνούν έτσι. Ναι, διότι κατηγορηθήκαν οι Τούρκοι ότι βιάσανε, σκοτώσανε, δεν έμεινε πράγμα το κάμα και οι Τούρκοι παρουσιάζονταν για μια συνεργασία του BBC ότι ορίστε κύριε να μας κατηγοράτε εμείς έτσι κουτσούς με έναν πόδι, με μια κεφαλή, με έναν πόδι και έχουμε τους δάμε και θα υπεδάψουμε τους. Αλλά δεν ήταν πολλοί, άκουσα ότι ήταν γύρω στους 60 με 70, αλλά ακουστικά, δεν είδαμε τα μάτια μου. Εσείς δεν είχατε κοντά σας κάποιον που να... Όχι, δεν είχα κάποιον κοντά μου, τραυματία. Είδα πολλούς νεκρούς στη διαδρομή που έκαναμε υποχώρηση μέσα στους κάμπους, που τους όλμους, οι παραπάνω έφαν τους όλμους. Αλλά κοντά μου τραυματία και να τον έρθει πίσω, είτε να μείνει, δεν έπαιζε στην αντίληψη μου έτσι πράγμα. Και όταν ήρθατε στην ξενοδοχειακή, είναι το γνωστό που βλέπουμε στο ΡΙΚ τις μέρες εκείνες, ότι κατεβαίνετε από τα λεωφορεία, ο κόσμος με τις φωτογραφίες, φωνές, να περιμένουν τους δικούς τους. Είναι η κατάσταση. Εκείνο που δείχνει είναι αληθινό δηλαδή. Ναι, ναι. Και είναι το τελευταίο, σαν εμείς, εκείνο μπορεί να είναι και από τους πρώτους που ήρθαν. Εμείς που είμαστε οι τελευταίοι, η κατάσταση που θωρείται στο ΡΙΚ, που θωρούμε στο ΡΙΚ, ήταν 10 φορές παραπάνω, διότι φαίνεται ανακοινώθηκε ότι επιστρέφουν και οι τελευταίοι αιχμαλώτοι. Άρα όσοι δεν έχουν τους δικούς τους. Και όσοι όλοι που έχουν τους 2.000, πόσοι έχει και 660 αγνοούμενοι, αντιλαμβάνεσαι που ήταν το... Και ύστερα, για θέλετε να το συνεχίσουμε, ύστερα αρχίζει άλλος Γολγοθάς για μας. Κάθε μέρα δεν μας ερώτησε κανένας αν έχουμε να φάμε, αν έχουμε να πιούμε. Πρέπει να μας καλέσει η αστυνομία να πάμε σε ένα σημείο στη Λευκοσία και να μας ανακρίνουν και να έχουν 2.000 φωτογραφίες και να μας πιέζουν να τους πούμε αν είδαμε έναν από τους ανθρώπους. Είδα ένα μαρτύριο το οποίο πέρασα 2 μήνες, εγώ ύστερα έφυγα. Επία Ελλάδα και μου η Ελλάδα επία σε αραβικές χώρες να δουλέψω. Όταν έγινα επία αραβικές χώρες έκανα 8 χρόνια. Αλλά κάθε φορά που έρχομαι για ένα μήνα holiday, πρώτα γράφαμε και τα ονόματα μας και σταμπαρίσκαν μας τα διαβατήρια. Την άλλη ημέρα είχε τηλέφωνο σπίτι να πάω στην αστυνομία. Και στο τέλος που επαντρεύτηκα και είχα στο σπίτι, ήβρισα τους. Αφήγα τη γυναίκα μου και ήταν και η κόρη μου η μικρή και έλαγε έναν περιστατικό και ο πρώην μάστρος μου λέει μου σε παρακαλώ πρέπει να πάει σας και 3 ημέρες. Και σηκώστηκα πια στο Μουσκάτ μια εβδομάδα, διόρθωσα κάτι και στράφηκα. Και δεν έφτασα να μπω σπίτι και έπια μια αστυνομία, να έρθετε, ξέρετε που είναι το σπίτι μου, να έρθετε σπίτι μου, έρχομαι. Και να αρνήθηκα να πάω. Διότι ήταν και άνθρωποι που δεν είχαν, ήταν επάσχαν διανοητικά. Και είναι οι άνθρωποι που έβαλαν και με τον καιρό εκείνο. Εμένα γι' αυτό μου τους έβαλαν κύριε Αντρονίκη. Διότι να ρωτήσει ρε μα τόσο άνθρωπος εχθές ήρθε που την Τουρκία. Έχει 3 μήνες που λείπει. Έχει που τον Ιούλιο που έφυγε πόσο του και ήρθε τέλος του Οκτώβρη. Να τον πιάω και εγώ να κουβαλώ στη Λευκοσία πρώτα έχει αυτοκίνητο. Έχει να βάλει πεζίνα, έχει να φάει. Έφαγε νεψές. Και να με ταλαιπωρεί και να του λέω ρε φίλε τούτος είναι αγνοούμενος, τούτος ξέρω τον, είναι συμπέθερος μου. Είναι ο τάδε άνθρωπος που τον λιθροδόντα. Είναι ο Λαζαρής έτσι. Και έχουν τον όστρο να τους αγνοούμε. Είναι ο άνθρωπος. Όχι, αν και με εσύ και βασιλεύει και αγκόνια. Και συμπέθερος μου. Και ήμουν τους το 1 εκατομμύριο φορές. Και πια τον μια φορά μου ήρθα σπίτι μου τόσο ενευρίασα που το βάλα αυτό και μου είπα στο λιθροντά τον αγνοούμενος σου λαλό του. Έτω. Και έκαμε μας καφήν ο Λαζαρή και πιάμε. Για να βεβαιωθούν ότι τόσο ήταν. Γιατί ως τώρα προσπαθήσαν να κάνουν ένα κανονικό από τούτο για όσους αγνοούμενους. Ότι όπως δεν έκανα για όσους εχμαλώτους, δεν έκανα ούτε για όσους αγνοούμενους. Όχι, περνάμε ότι κάθε οικογένεια των δικών της Γολγοθά δεν τους ενδιαφέρει. Δυστυχώς. Μέχρι τώρα κρατεί μας τούτη ανοργανωσία.
Και έρθατε πίσω, είπαμε, με τους συμπολεμιστές, με τους συνεχμαλώτους και με κάποιους επολεμήσατε κιόλας στο μέτωπο. Έμεινε τούτον ουσιαστικά ότι... Έμεινε τούτο πράγμα. Ο Σταύρος, αν και άστορι να πουλάει και εκείνος να ο Σταύρος ο λαός, αφός του Οδυσσέα, λίγο πιο μεγάλος που τον Οδυσσέα, είμαστε συμπολεμιστές μες στο ίδιο πολυβολείο, όπως σου είπα, και είπε μου, ρε λαλή μου, ο Τάκης και ο Πάμπος, ο Τάκης θα ήταν μπρος του, και ήταν ευχή του, αγνοούμε. Και είπε μου προχτές που τον είδα, με που ήρθαμε την πρώτη στιγμή, ρε έφυγε και πήγες πας στο βουνό λαλή μου, να δεις που έμπονε οι άλλοι και σε ξαναγιαγιάσε τώρα. Ας πούμε, πριν 42 χρόνια έφυγα πάνω στο βουνό να δω που είναι οι συμπολεμιστές μου και τους με ξαναείδε. Σε ποια στιγμή τους εχμαλώτος πήγε. Εγώ όταν στράφηκα μετά από τα προβλήματα που είχα, στράφηκα από τους Αραπιές, να χτίσω το σπίτι μου, να παντρευτώ. Καθένας κάνει τον κύκλο του βασικά, τη ζωή του. Γενικά μετά τον πόλεμο δεν ήμουν άνθρωπος του έξω. Δηλαδή του έξω έπιανα η γυναίκα μου, ευκαιρνάμε να πάμε να φάμε, να πιούμε, αλλά... Δεν γυρεύκεται άλλος εκτός πήγαινες. Μες στον καφενέ, που μεγάλωσα ας πούμε, μες στους καφενέδες, και έξω, αποφεύγα, δεν πιένα. Κάπου είχα και εγώ τα προβλήματα μου, εμίσησα τον κόσμο. Διότι εμίσησα τον κόσμο με την εννοία ότι δεν έπρεπε να συμπεριφερόμαστε διαφορετικά. Μετά εκείνα όλα που επάθαμε, έπρεπε να αλλάξει η νοοτροπία μας. Και δυστυχώς δεν άλλαξε. Και εγώ που τα έβλεπα τα πράγματα, περί το απομονώνουν. Και ένας λόγος μπορεί να μου βγει και σε καλό, που ασχολήθηκα με τις έρευνες, ίσως να ήταν τούτο ότι απομονώθηκα τόσο πολλά, δεν με ενδιαφέρε τίποτε. Εσχόλανα από τη δουλειά μου, η γυναίκα μου να είναι καλά, τα κοπελούθια μου να φάνε να πιούν και κάθομαι για να είμαι στο υπόγειο μου και ασχολούμαι μέρα νύχτα. Ναι, ίσως να είναι και τούτος ένας λόγος που κάποτε με το Γιάννη να βρεθούμε, πάμε να πιούμε έναν ποτό. Εγώ παρεμπιπτόντως μετά τις αρρώσκες μου έχει 15 χρόνια τώρα. Έτσι και ώστε ποτό. Όχι, εμπίνω. Εγώ ψάτω. Και όταν μου πούσει γιατί εμπίνω, όσο είμαι μουσουλμάνος. Δεν το θέλω, έγινε να πίνω, έτσι μας την τέλεια πελή. Πίνω περίπου 17 χάπια την ημέρα. Για όλες τις αρρώσκες μου που έχω. Να πίνω και ποτό που πάνω, είμαι πόντιος. Γιατί είπαμε, η υγεία είναι σηκώνει με την υγεία. Έτσι, τώρα ασχολούμαι μόνο με το περβολάκι μου. Αφήνετε τις έρευνες. Το σιλούι μου. Έχω μια στα σκαριά τώρα, σκέφτομαι πια, αλλά... Όχι, ήθελα να μου πείτε ένα. Αλλά θέλω να με ειδοποιήσετε όταν τελειώσει. Πολλά περίπλοκη. Και δεν ήξερα ότι θα τα καταφέρω να τελειώσω πριν να πεθάνω. Όχι, δεν ίσον. Μου είτε να τελειώσετε. Σταματάτε και να πάω πιο τσιάρο. Δεν μπορώ, πόση ώρα. Θα σε ευχαριστώ.